Λοιπόν, η εμπειρία τους τελευταίους 8 μήνες στο Kitchen Lab ήταν πολύ ευχάριστη. Η μικρή μου πάντα ερχόταν και έφευγε με χαρά. Τι απέκτησε από αυτό, τι επεόμισε. Απέκτησε αρκετές γνώσεις σχετικά με την κουζίνα και την βλέπω ότι λειτουργεί με πολύ αυτοπεποίθηση. Έγινε επίσης πολύ προσεκτική σε ό,τι αφορά τα μαχαίρια, τη χρήση των μαχαιριών και έγινε και πολύ συνεπής και επιμελής. Δηλαδή όταν θα μαγειρέψει κάτι, μετά θα φροντίσει και να τα συμμαζέψει, να πλένει τα πιάτα. Πράγματα και εμπειρίες και γνώσεις που δεν είχε πριν ξεκινήσει εδώ με την Διάννα. Το τελευταίο που θα έλεγα που αρέσει ιδιαίτερα στη μαμά είναι ότι φτιάχνει εξαιρετικά σκράμπλ, καλύτερα και από τις μαμάς της. Οπότε ελπίζω η Διάννα να συνεχίσει την καλή δουλειά και να προχωρήσουμε στο δεύτερο έτος. Το περιμένουμε και το ανυπομονούμε.